καλώς ήρθατε. Τι κάνετε? Μια χαρά. Έμεινα στο κα. Είμαι η Σοφία. Χαίρομαι πολύ, είμαι η Φλόρα. Χαίρομαι πολύ κι εγώ. Είμαι ο Νικόλας. Γεια σου, Νικόλα. Γεια σου, Φλόρα. Είσαι καλά? Μια χαρά. Και είμαι καλά, ναι. Λοιπόν, σήμερα, Σοφία, θα μαγειρέψουμε με έναν ιδιαίτερο τρόπο. Θα μαγειρέψουμε ή δεν θα μαγειρέψουμε? Θα μαγειρέψουμε. Θα παρασκευάσουμε. Ομοφαγία. Ομοφαγία σημαίνει τα τρώμε ομά. Τα τρώμε ομά. Θα μας πει περισσότερα η κυρία Φλόρα όμως. Ναι. Τα τρώμε ομά σημαίνει ότι δεν τα επεξεργαζόμαστε με θερμική επεξεργασία, δηλαδή δεν τα βάζουμε στη φωτιά. Αυτό δεν σημαίνει όμως ότι δεν κάνουμε κάποια παρασκευή για να μπορέσουμε να έχουμε ωραία πιάτα. Ωραία, να δούμε πώς το κάνουμε. Βεβαίως. Αυτό. Θα φτιάξουμε γεμιστά μανιτάρια με πατέ από κουκουνάρι. Μάλιστα. Και λαχανικά. Ναι. Να πούμε τα υλικά. Ναι, τα υλικά μας είναι μικρά μανιταράκια, είναι κουκουνάρι, καρότο, μαϊντανός, αλάτι, πιπέρι, φρέσκος βασιλικός, ταμάρι που είναι σάλτσα σόγιας, λεμόνι και λάδι. Ωραία. Να δούμε τώρα πώς φτιάχνετε αυτό. Λοιπόν, παίρνουμε τα μανιτάρια, βγάζουμε το μέσα και στη συνέχεια ρίχνουμε τη σάλτσα μας. Ας να τα ανακατέψω εγώ. Ναι, κάνε εσύ τη ανακάτεψε γέμιση. Ψήνονται στην ουσία με μαρινάδα. Κατάλαβες, Σοφία? Όχι. Όχι. Αν πω ότι κατάλαβα, θα πω Λοιπόν, ψέματα. Δεν κατάλαβα. όταν μαρινάρουμε κρέατα ή λαχανικά, σημαίνει ότι το βάζουμε μέσα σε λάδι, αλάτι, πιπέρι ή κάποια άλλα μπαχάρια. Αυτό έχει την ιδιότητα να σπάει τον ιστό από το κρέας και να μαλακώνει τα λαχανικά. Και με αυτόν τον τρόπο ψήνονται. Όταν κάνουμε παστά, οτιδήποτε είναι αυτό, το βάζουμε σε αλάτι ή ζάχαρη, ξέρω εγώ, ανάλογα την Παρασκευή που έχουμε να κάνουμε. Και όσο τα αφήνουμε, αυτό αρχίζει και αλλάζει το χρώμα του. Αυτό σημαίνει ότι. Απλά τα αφήνεις εκεί, δεν το βάζεις σε φωτιά. Όχι. Αυτό, άμα το αφήσουμε τώρα στο ψυγείο, θα ψηθεί. Θα ψηθεί στο ψυγείο. Θέλει 2 ώρες τουλάχιστον, σωστά. Θα ψηθεί στο ψυγείο. Θα το αφήσουμε 2 ώρες. Θα ψηθεί στο ψυγείο. Ναι. Ή στο ψυγείο ή θα το αφήσουμε εκτός ψυγείου αν πρόκειται να το φάμε Για μετά να από ψηθεί 2-3 ώρες. Πάλι για να Λίγο ψηθεί. σχημοξύμορο αυτό. Ναι, εντάξει. Το καλό με αυτή την περίπτωση είναι ότι δεν καταστρέφονται τα ένζημα που έχουν οι τροφές, που είναι τα στοιχεία εκείνα τα οποία φέρουν τη ζωή και μας δίνουν την ενέργεια και έχουμε ευεξία και είναι κάτι πολύ σημαντικό. Τρέφεστε έτσι, με αυτόν τον τρόπο? Τα τελευταία 3 χρόνια είμαι 100%. Δεν τρώω καθόλου μαγειρεμένα. Α, τα τελευταία 3 χρόνια το κάνετε αυτό? Ναι. Ήταν δύσκολο να προσαρμοστείτε? Μου έφαγε περίπου 4 χρόνια, γιατί ασχολούμαι πολύ περισσότερα, για να φτάσω να το κάνω μόνο αποκλειστικά, δηλαδή. Έχετε και παιδιά? Έχω 2 μεγάλα παιδιά, έχω κλείσει τα 48. Καλά, δεν σας ρώτησα πόσο χρόνο είστε. Ναι, λέω, έχω 2 παιδιά μεγάλα. Ναι. Και τα παιδιά τρώνε και εκείνα με τον ίδιο τρόπο? Σε μεγάλο βαθμό είναι χορτοφάγα, αλλά ομοφαγικά όχι, δεν τρώνε. Μόνο ότι η μαμά μου έχω καταφέρει μέχρι στιγμής, αλλά φαντάζομαι ότι. Είδες η δόλια μάνα τι να κάνει, να πει όχι στο παιδί της, θα φάει και ομά. Για πάμε να δούμε λοιπόν. Δεν της φαίνεται ότι είναι 48, μάλλον αυτό ήθελα να μας δείξει. Ότι με την ομοφαγία κάνουμε καλό και στον οργανισμό. Παιδιά, άμα είναι έτσι, θα το φάω το όμο. Θα το φάμε. Δεν είναι τελείως ομό. Ψήνεται με άλλη διαδικασία. Στο ψυγείο, το είπαμε. Ψήνεται με ένα τελείως διαφορετικό τρόπο. Καλά, τώρα έχω θυμηθεί τρελά σκηνικά. Έχω ψήσει εγώ στο ψυγείο. Άμα είσαι μέσα στην κουζίνα και σκέφτεσαι κάτι, ας πούμε, που να μην έχει σχέση με το φαγητό, μια κοπέλα, ας πούμε, που σε έχει ταράξει, ξέρεις τι καλά βάζεις τα παστίτσια και τους μουζακάδες με τα ταψιά μέσα στο ψυγείο. Αντί στο φούρνο. Κάνεις πολλά τρελά όταν είσαι ερωτευμένος. Ωραίος είναι ο έρωτας. Λοιπόν, για να ολοκληρώσουμε. Εγώ έχω μια απορία όμως. Ναι. Τώρα είναι πάρα πολύ δύσκολο με τις μέρες που ζούμε, τρέχουμε διαρκώς σε δουλειές και όλα αυτά, να μπούμε στη διαδικασία να ψήσουμε στο φούρνο, στο τηγάνι. Δηλαδή είναι χρονοβόρο. Αυτό εδώ πέρα δεν χρειάζεται περισσότερη διαδικασία και να κάτσεις να βρεις συνταγές? Διαδικασία δεν χρειάζεται. Αυτό το έκανε σε αγκμπάμι γυναίκα μας, Ρολάνη. Ναι, το συγκεκριμένο, γιατί είναι ορεκτικό, είναι με ζεδάκι. Ναι, εγώ κάποια άλλα πράγματα. Ένα χάρμπουγκερ, γιατί υπάρχουν και πιφτέκια που τα ψήνουν με ιδιαίτερο τρόπο. Ναι, η αλήθεια είναι ότι χρειάζεται να είμαστε πολύ οργανωμένοι για να μπορούμε να φτιάξουμε κάτι, να έχουμε ένα βιβλίο σχετικό με συνταγές. Υπάρχουν. Να βγάλουμε και ένα βιβλίο. Έβγαλα πριν από μερικές μέρες το πρώτο ομοφαγικό βιβλίο στην Ελλάδα, που έχει πάρα πολλές συνταγές μέσα και φωτογραφίες που μπορεί κάποιος να προμηθευτεί και να κάνει τη δοκιμή του. Να βάλετε τη γέμιση.